στο τρίπτυχο αυτό πλέον, το οποίο έχει να κάνει από τη μία με την εξαποστάσεως εκπαίδευση και εν μέρη με την εκπαίδευση. Το δεύτερο έχει να κάνει με την τεχνητή νοημοσύνη και τι είναι αυτό το καινούριο που μεταφέρει, που προβληματίζει και προετοιμάζει πράγματα τα οποία εμείς μόνο μπορούμε να τα υποπτευθούμε για την ώρα. Και το τρίτο που είναι η κριτική σκέψη. Και τα τρία είναι σχεδόν ισοδύναμα σε μια διαδικασία εκπαιδευτική, ιδιαίτερα ακαδημαϊκή, αλλά όχι μόνο. Και εδώ πέρα το έχω σημειώσει και πιο κάτω, θα το δούμε σε λίγο. Αυτά που τοποθετούνται μέσα από την ομιλία αυτή, μέσα από την εισήγηση αυτή, είναι τα τι, τα πώς, το πώς διαμορφώνονται, πώς είναι η πορεία και ο δρόμος στο μέλλον για τα τρία αυτά στοιχεία. Αλλά πάνω απ' όλα έλεγα ότι το πιο σημαντικό απ' όλα είναι το γιατί. Ξέρετε, ο Αριστοτέλης πριν από 2.500 χρόνια περίπου έλεγε ότι από τα γιατί τα ανθρώπινα γεννήθηκαν οι επιστήμες. Επομένως, αυτό το οποίο απορρέει από τους προβληματισμούς των ανθρώπων, γιατί είναι έτσι, γιατί πήρε αυτή τη μορφή, γιατί πήρε αυτή την πορεία, γιατί διαμορφώνεται με αυτόν τον τρόπο, είναι ίσως το πιο καθοριστικό στοιχείο για να οδηγηθούμε πλέον στο μέλλον, όπως γινόταν και στο παρελθόν. Δεν ξαναανακαλύπτουμε τον τροχό εμείς αυτή τη στιγμή. Εδώ και πολλά χρόνια, περίπου, όχι περίπου, 100 χρόνια πριν, ο άνθρωπος και ο επιστήμονας ξέφυγε από τα δεδομένα που είχε και άνοιξε άλλους δρόμους, καινούριους δρόμους. Αυτοί οι δρόμοι έχουν να κάνουν με σημερινές επιστήμες. Προσέξτε, χρειάστηκαν 100 χρόνια περίπου για να μπουν σε μία σειρά. Έχουμε την κοινωνιολογία, την ψυχολογία, τα παιδαγωγικά. Οπωσδήποτε προϋπήρχαν και κάποια άλλα στοιχεία που βοήθησαν στη γέννηση όλων αυτών των επιστημών, αλλά πριν από 100 χρόνια δημιουργείται το μεγάλο boom στο χώρο των επιστημών και της τέχνης όμως, ας μην την ξεχνάμε την τέχνη, όπου πλέον ο άνθρωπος ξεφεύγει από τα δεδομένα του και ανοίγει νέους δρόμους. Εκεί εμείς θέλουμε να φτάσουμε. Αφού πρώτα όμως κατανοήσουμε λίγο πολύ τι είχε συμβεί, τι συνέβη όλα αυτά τα χρόνια, τι πράγματα συνέβησαν, ποιος είχε το πάνω χέρι, ποιος έκανε διάφορες κινήσεις στο χώρο αυτό, έτσι ώστε να γεννηθούν κάποια καινούργια στοιχεία που φτάσαμε σήμερα να πετάμε στους πλανήτες, στο σύμπαν, να έχουμε σχεδόν πλήρη κατανόηση των ανθρωπίνων παραγόντων για το τι συμβαίνει και γιατί και ούτω καθεξής. Η αλυσίδα και η σειρά είναι πάρα πολύ μεγάλη. Δεν θα αναφερθώ σε αυτό τώρα, αλλά πάμε, μπράβο, εδώ είμαστε. Επομένως, ξεκινάμε και από την κριτική σκέψη. Ξεκινάμε από το τι είναι τελικά αυτή η εξαποστάσεως εκπαίδευση. Αν βάλουμε μπροστά μας ένα υπολογιστή και επικοινωνούμε, είναι η εξαποστάσεως εκπαίδευση αυτό? Έχουμε την μεταπολεμική αποικιοποίηση, όπου με αυτό παρουσιάζεται μία μεταβολή, μία μεταφορά πληθυσμών, αν θέλετε, μία μεταφορά επιστημόνων από το ένα μέρος του κόσμου στο άλλο.
πριν από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το κέντρο της σκέψης, της ανθρώπινης σκέψης, ήταν η Γερμανία. Και σε μεγάλο βαθμό βέβαια οι Εβραίοι της Γερμανίας. Ξεκίνησε η άνοδος του Χίτλερ, ξαφανίστηκαν οι περισσότεροι, είτε τους σκότωσαν, είτε τους αξιοποίησαν κάπου αλλού που είχαν ανάγκες κτλ. Και ξαφνικά χάθηκαν από το χάρτη της κεντρικής Ευρώπης. Πού βρέθηκαν μετά από 2-3 χρόνια? Στην Αμερική. Οι άνθρωποι αυτοί είναι αυτοί που απίκησαν στην ουσία ή αν θέλετε μεταφέρθηκαν στην Αμερικανική Ήπειρο με τις συνθήκες της εποχής τότε και ξεκίνησε μία τεράστια προσπάθεια ανάπτυξης των επιστημών, της στρατιωτικής βιομηχανίας, της βιομηχανίας γενικότερα, που μας οδήγησε μέχρι τις μέρες μας. Γεννήθηκε η ατομική βόμβα, γεννήθηκαν τα jet, τα αεροπλάνα, τα οποία ξεπέρασαν την ταχύτητα του ήχου. Ξεκίνησαν πάρα πολλές νέες ανακαλύψεις, όπως πάντα μετά από ένα πόλεμο, οι οποίες ανακαλύψεις αυτές πέρασαν στα χέρια της Αμερικής, των Ηνωμένων Πολιτειών, για να χρησιμοποιηθούν όπως η ηγεσία τους κάθε φορά αποφάσισε και ήθελε να βάλει στη σειρά. Έχουμε αυτό το περιβόητο που ονομάζουμε επιμόρφωση, το οποίο ξεκίνησε εδώ και αρκετά χρόνια, όχι βέβαια με την τεχνητή νοημοσύνη, αλλά με τις τεχνολογίες στην εκπαίδευση. Η πράξη έδειξε ότι δεν είχε επιτυχία, σοβαρές αξιολογήσεις δεν έγιναν ποτέ και ξαφνικά ακούμε από το Υπουργείο Παιδείας 35.000 εκπαιδευτικοί θα είναι έτοιμοι για την τεχνητή νοημοσύνη. Ποιος θα τους διδάξει? Και αν απαντήσουμε το ερώτημα του ποιος, τι θα τους διδάξει? Πώς λειτουργεί? Πώς λειτουργεί ως ένας μεγάλος οργανισμός ο οποίος κατακλέβει τα πνευματικά δικαιώματα των ακαδημαϊκών όλου του πλανήτη? Ποια θα είναι η ουσία πλέον και πού οδηγείται μια τέτοια επιμόρφωση? Το όραμα της τεχνικής νοημοσύνης, όπως και πολλών άλλων προσπαθειών που έγιναν στο παρελθόν, ήδη ξεκινάει να ξεφουσκώνει. Και για να μην παρεξηγηθώ από κάποιους ή κάποιες, δεν είμαι ούτε εναντίον της τεχνολογίας, ούτε εναντίον της τεχνικής νοημοσύνης. Και τα δύο είναι εξαιρετικά σημαντικά, χρήσιμα, απαντάνε σε πάρα πολλά ερωτήματα και βάζουν πάρα πολλά πράγματα σε μία σειρά. Αλλά μέσα σε ένα πλαίσιο αρχών, μέσα σε ένα πλαίσιο αξιών, ανθρώπινων αξιών, οι οποίες ανθρώπινες αξίες ορίζουν και τα όρια όλων αυτών των πραγμάτων. Θα το δούμε λίγο παρακάτω αυτό. Μπορεί να υπάρξει ισότιμη και δημοκρατική αξιοποίηση της τεχνολογίας όταν δεν υπάρχει δημοκρατία? Σαφώς και όχι. Και για ποιο λόγο το λέω αυτό? Διότι και οι τεχνολογικές αξιοποιήσεις και αναπτύξεις είναι δεμένες με την έννοια της δημοκρατίας, συμβαδίζουν μαζί. Τα ηθικά ερωτήματα που μπαίνουν εδώ έχουν να κάνουν σε πολύ μεγάλο βαθμό
με το τι μου επιτρέπεται να κάνω, τι μπορώ να κάνω και τι δεν μπορώ να κάνω, πώς πρέπει να λειτουργήσω και πώς δεν πρέπει. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να ξεχωρίσει το καλό από το κακό? Όχι. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να ξεχωρίσει το όμορφο από το άσχημο? Όχι. Η τεχνητή νοημοσύνη, όπως και οι υπολογιστές, η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να ξεχωρίσει τις αξίες τις ανθρώπινες και να τις ορίσει έτσι ώστε να λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο? Όχι. Επομένως έχουμε ένα δρόμο μπροστά μας μεγάλο. Αν θες πάμε λίγο παρακάτω. Κυρία Μανούσου. Εδώ. Σε πολλά σημεία αυτό που είδαμε στην πορεία μας, στο χώρο της εκπαίδευσης, είναι ότι πράγματι οτιδήποτε συμβαίνει στην εκπαίδευση είναι προς κάτι το καλύτερο. Πολύ συχνά οι ρυθμοί είναι ρυθμοί χελώνας. Δεν υπάρχουν μεγάλες μεταβολές στην εκπαίδευση. Το Υπουργείο Παιδείας είναι ένα Υπουργείο που χαρακτηρίζεται από ένα συγκεντρωτισμό και από ένα παλιωμοδίτικο τρόπο λειτουργίας, όπως και όλη η εκπαίδευση. Έτσι αντιμετωπίζεται. Συχνά όμως, μετά από τον παράγοντα άνθρωπο, ακολουθεί τυφλή η τεχνολογία που μπορεί να ισοπεδώσει και να δημιουργήσει πολλά προβλήματα. Θα μου πείτε, γιατί δεν σταματάει αυτή η τεχνολογία? Γιατί δεν την ορίζουμε με τέτοια θετικά στοιχεία, ώστε να μην ισοπεδώνει τίποτα. Ξέρετε ότι τα κέρδη για την τεχνητή νοημοσύνη και την τεχνολογία ξεπερνάνε τα λίγα 3 εκατομμύρια δολάρια σε όλο τον πλανήτη. Είναι περίπου στο ίδιο επίπεδο με τα κέρδη που προσφέρει η βιομηχανία των όπλων και η στρατιωτική βιομηχανία. Η Αμερική έχει την πρωτοκαθεδρία, αλλά δεν είναι μόνο αυτή. Είναι η Ρωσία, είναι η Ινδία, είναι η Κίνα, είναι η Ιαπωνία, είναι το Ιράν. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι, όταν λέω άνθρωποι εννοώ ομάδες ανθρώπων σε αυτές τις χώρες, που περιμένουν να κατασπαράξουν οτιδήποτε καινούριο έρχεται και μπορούν να το χρησιμοποιήσουν προς όφελός τους. Πάμε λίγο παρακάτω. Εδώ έχουμε λοιπόν αυτό το τρίπτυχο, όπου είναι η κριτική σκέψη, η εξαποστάσεως εκπαίδευση και η τεχνητή νοημοσύνη. Πρέπει λιγάκι να βάλουμε ένα μικροσκόπιο πάνω σε κάθε μία από αυτές τις τα τρία στοιχεία, για να μπορέσουμε να διακρίνουμε και τους λόγους ύπαρξης, αλλά και τη σχέση που διαμορφώνουν μεταξύ τους. Δεν είναι σε όλα η ίδια σχέση. Δεν είναι ομότιμη η σχέση αυτή. Λίγο παρακάτω. Λοιπόν, μπορεί να στενοχωρήσει κάτι αυτό που θα πω τώρα ή κάποιους, αλλά τα πανεπιστήμια μας βγάζουν φοιτητές αμόρφωτους και αδιάφορους σε πάρα πολλά θέματα παιδείας και ιδιαίτερα εκπαίδευσης. Όχι, ανάποδα. Εκπαίδευσης και ιδιαίτερα παιδείας. Οι τεχνολογίες αγκομαχούν χωρίς να μπορούν να δώσουν απαντήσεις σε τέτοιου είδους θέματα της κοινωνίας του ανθρώπου. Υπάρχουν έννοιες ουσίας στη δική μας ιστορία, στη δική μας ζωή, στην ανθρώπινη χάραξη της πορείας, όπου η έννοια του πολιτισμού, των τεχνών, της ανθρώπινης ύπαρξης, της λογοτεχνίας και της ιστορίας, της σύγχρονης κοινωνίας, των νέων επιστημών που διαμορφώθηκαν, δεν υπάρχει.
Μία μικρή παρένθεση εδώ πέρα που το έχω πει αρκετές φορές, μπορεί να το έχετε ξανακούσει κάποιοι, που θα ήθελα να το ξαναπώ, ότι πήρα κάποια στιγμή 3 μεγάλους νόμους του Υπουργείου Παιδείας για την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Σύνολο 149 σελίδες. Και διάβασα μία-μία. 3 μεγάλοι νόμοι. Όχι πρόσφατα πολύ, λίγο πιο παλιά. Ξέρετε ότι στις 149 σελίδες νόμων για την τριτοβάθμια εκπαίδευση δεν υπήρχε γραμμένη ούτε μία φορά η λέξη παιδεία. Η εκπαίδευση, ναι, και ήταν εκπαίδευση. Η παιδεία ήταν όρος άγνωστος, εντελώς απουσίαζε από κάθε τι και κάθε προβληματισμό που υπήρχε μέσα. Φανταστείτε λοιπόν ένα ολόκληρο στρατό από μαθητές και φοιτητές που αρχίζουν και γνωρίζουν τα προγράμματα της τεχνητής νοημοσύνης, πώς λειτουργεί, τι μπορούν να κάνουν και τι δεν μπορούν, αν αυτό που κάνουν είναι παράνομο ή νόμιμο, γιατί οι παρανομίες έχουν φτάσει στα ύψη. Και αυτοί οι άνθρωποι να μην γνωρίζουν τα στοιχεία των αξιών των ανθρώπων, να μην έχουν ακούσει ή να μην γνωρίζουν μάλλον, γιατί ελπίζω να τον έχουν ακούσει τουλάχιστον, τον Αριστοτέλη και τον Πλάτωνα. Είναι ελληνική λογοτεχνία, ποίηση. Ένα σεφέρι, ένα κάτσο ή ένα λιβαδίτη. Μία ζωγραφική ενός βασιλείου Γκίκα. Ακόμα και την αντίσταση των Ελλήνων ενάντια στους ξένους κατακτητές. Δεν τα γνωρίζουν αυτά. Και όταν μιλάω και έλεγα πιο πριν για τους φοιτητές ότι είναι αμόρφωτοι και αδιάφοροι, προς Θεού δεν αναφέρομαι σε όλους. Αλλά μία μεγάλη μερίδα φοιτητών είναι εντελώς έξω από μία τέτοια λογική. Τους ενδιαφέρει η τεχνοτροπία, το τι κάνω και πώς το κάνω και όχι το γιατί το κάνω. Και πίσω από το κάθε γιατί υπάρχει ένας ολόκληρος κόσμος που είμαστε υποχρεωμένοι ως επιστήμονες, ως εκπαιδευτικοί, ως καθηγητές, αν θέλετε απλά και όμορφα ως Έλληνες, να γνωρίζουμε όλα αυτά τα στοιχεία. Δεν είναι επιτρεπτό δηλαδή να κρατάμε μία απόσταση από αυτό που πραγματικά χαρακτηρίζει την παιδεία και να περιοριζόμαστε στην εκπαίδευση. Η παιδεία αυτή είναι. Τι αξίες θα μεταφέρουμε μετά στα παιδιά, στα εγγόνια, στα δυσέγγωνα, στους φίλους μας, οτιδήποτε. Επομένως, δυστυχώς, εκεί που καταλήγουμε είναι ότι και η παιδεία και ο πολιτισμός είναι εντελώς απούσες από το εκπαιδευτικό μας σύστημα και από το σχολικό εκπαιδευτικό σύστημα ή το πανεπιστημιακό. Δεν γίνεται τίποτα απολύτως εκεί. Αν θέλεις μία παραπάνω. Ναι, με μια θέλεια και με καλή θέληση ίσως, κάποιος θα μπορούσε να ρωτήσει, καλά ρε παιδιά, γιατί χρειάζεται ένας χημικός, ιδεολόγος, μαθηματικός, γυμναστής να τα γνωρίζει όλα αυτά. Πού θα χρειαστούνε? Μήπως υπερβάλλεται? Μιλάμε σήμερα πλέον για τον ενεργό πολίτη, για τον σύγχρονο άνθρωπο, για τον άνθρωπο ο οποίος έχει παρέμβαση στην κοινωνία μας, έχει άποψη για την κοινωνία μας, μαθαίνει να τεκμηριώνει και να επιχειρηματολογεί, και αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να κρατάει αποστάσεις από όλα εκείνα τα στοιχεία του πολιτισμού, της παιδείας και της τέχνης. Όποια και αν είναι η ειδικότητά του. Μπορεί να μην είναι ειδικό σε αυτά τα πράγματα, αλλά δεν μπορεί να μην τα γνωρίζει. Γιατί είναι ακριβώς
αυτή η κουλτούρα που έχει διαποτίσει όλο του το είναι. Τα παιδιά σας μεθαύριο έτσι θα τα μεγαλώσετε. Τι θα κάνετε για τα παιδιά αυτά? Θα τους πείτε ότι απλά πρέπει να γίνουν καλοί μηχανικοί, αρχιτέκτονες, γιατροί, δικηγόροι? Υπάρχουν και άλλα πράγματα τα οποία έχουν εξίσου σημαντική αξία. Να παραβλέπουμε ένα ολόκληρο σύστημα που κρύβεται και υπάρχει μέσα στο εκπαιδευτικό μας σύστημα, τα παραβλέπει, κάνει τον αδιάφορο, δεν τα κοιτάει καν, με αποτέλεσμα να υπάρχουν κάποιες μετρήσεις που όταν τις ακούς λες αδύνατο να είναι αυτό αλήθεια. Πραγματικά εδώ πέρα μας δουλεύουν. Και όμως δεν μας δουλεύουν, αυτή είναι η πραγματικότητα. Η σημαία όλων αυτών των πραγμάτων έχει αποτυπωθεί πάνω στην έννοια του χρήματος και του κέρδους. Έχει διαμορφωθεί μια καινούρια τάση ύπαρξη ανθρωπίνων ομάδων, κυρίως στο βόρειο ημισφαίριο του πλανήτη μας. Το άλλο όμως μισό ημισφαίριο που είναι στο κάτω μέρος και είναι η απόλυτη φτώχεια, η απόλυτη μιζέρια και η έλλειψη πολλών πραγμάτων για να επιβιώσουν, ζει με ελάχιστες δυνατότητες και χωρίς ελπίδες για οποιαδήποτε βελτίωση της ζωής τους. Πάμε παρακάτω. Γέλη. Thank you. Κολλάει και αυτό μερικές φορές. Πώς? Κολλάει, λέω, μερικές φορές το Ναι, πλήκτρο. δεν πειράζει. Τουλάχιστον δεν χρησιμοποιείται μάλλον καλά. Να θυμόμαστε ότι όλες οι μηχανές συμπεριλαμβανομένους στους υπολογιστές και προφανώς την τεχνητή νοημοσύνη δεν έχουν ούτε συναισθήματα, δεν έχουν κρίση, δεν μπορούν να ξέρουν. Δεν υπάρχει κανένα πρόγραμμα που θα δημιουργηθεί ποτέ που θα τους ορίσει ποιο είναι το καλό και ποιο είναι το κακό, ή ποιο είναι το όμορφο και το άσχημο, ή το πρέπον και το μη πρέπον. Με λίγα λόγια, δεν έχουν συνείδηση. Και εκεί είναι μια τεράστια διαφορά με τις μηχανές και τους υπολογιστές και την τεχνητή νοημοσύνη, την οποία ευτυχώς δεν διαθέτουν. Αυτά τα διαθέτει ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος βάζει μέσα στις μηχανές τα δεδομένα για να λειτουργήσουν. Δεν τα ανακαλύπτουν οι ίδιες οι μηχανές. Το σίγουρο είναι ότι όλη αυτή η καινούρια βιομηχανία που αναπτύσσεται και μεγαλώνει θα λειτουργήσει σε βάρος των πτωχών το πνεύματι. Και όπως έχω γράψει και στην τελευταία σελίδα, το σημείωσα σκεπτόμενο σήμερα το πρωί, ότι όλη αυτή η πραγματικότητα της μετατόπισης της εξουσίας, του κέρδους και του ωφέλους, των χρημάτων, των κερδών των οικονομικών δεδομένων, θα είναι εις βάρος των ανθρώπων οι οποίοι δεν έχουν. Οι πλούσιοι θα γίνονται πλουσιότεροι και οι φτωχοί θα γίνονται φτωχότεροι. Μόνο όταν γεμίσουν τα πορτοφόλια τους, οι εταιρείες, οι μεγάλες και οι βιομηχανίες θα ικανοποιηθούν, αν και τότε δεν το πιστεύω πολύ, και δεν πρόκειται να σταματήσουν. Πάμε λιγάκι στην κριτική σκέψη. Φαντάζομαι το γνωρίζετε κι εσείς πολύ καλά ότι εδώ και κάποια χρόνια όλοι οι εκπαιδευτικοί, από τον Υπουργό μέχρι την καθαρίστρια του σχολείου,
μιλάνε για κριτική σκέψη. Η κριτική σκέψη, πόσο φοβερή είναι, πόσο σημαντική είναι, τι πρέπει να κάνουμε, πώς να τη χρησιμοποιήσουμε κτλ. Το ερώτημα είναι, μπορούμε να τη διδάξουμε την κριτική σκέψη? Αν η απάντηση είναι ναι στο τέλος, θα πρέπει πρώτα εμείς οι ίδιοι να διαμορφώσουμε την εικόνα το τι είναι κριτική σκέψη. Καταρχήν, θέλουμε να αποκτήσουν οι μαθητές μας και οι φοιτητές μας κριτική σκέψη? Το επιθυμούμε? Μη μου πείτε ότι είναι αυτονόητο, διότι αυτονόητο δεν είναι. Πώς θα μπορέσουν να καταλάβουν με παραδείγματα και όχι με θεωρίες τι είναι αυτό το πράγμα που λέγεται κριτική σκέψη, πώς υλοποιείται, πώς μπορώ να το χρησιμοποιήσω, τι μεθόδους και τι εφόδια θα ακολουθήσουμε για να τη διδάξουμε, έτσι ώστε οι ενδιαφερόμενοι τουλάχιστον να την κάνουν κτήμα τους. Στοχεύουμε στην κριτική σκέψη και μάλιστα στην κριτική σκέψη των ανθρώπων που χρησιμοποιούν την κριτική σκέψη για να μπορέσουν και αυτοί με τη σειρά τους να μεταλαμπαδεύσουν, να συσχετιστούν με μία σειρά από συστήματα της περιβόητης αυτής σκέψης. Πάμε άλλη σελίδα. Προσέξτε, στη διδασκαλία της κριτικής τέχνης, εδώ και 2,5 περίπου χιλιάδες χρόνια, υπάρχουν αυτές οι 4 βασικές, ας πούμε, επιστήμες, οι οποίες λειτουργήσαν στην αρχαία Ελλάδα, ιδιαίτερα στην αρχαία Αθήνα, και ανέπτυξαν τις ικανότητες, τις δεξιότητες των ανθρώπων να μπορούν να προχωρήσουν παραπέρα και να κατανοήσουν τον κόσμο. Καταρχήν εμπλέκεται πρώτα απ' όλα η γλώσσα και η γλωσσολογία στην κριτική σκέψη. Η γλώσσα είναι καθοριστικός παράγοντας, διότι είναι αυτός που θα μας βοηθήσει να επιχειρηματολογήσουμε και να τεκμηριώσουμε λεκτικά αυτά που θέλουμε να πούμε. Η λογική έχει μία άλλη πορεία, η οποία είναι ο ορθός τρόπος σκέψης, ο ορθολογισμός που λέμε. Η λογική είναι αυτή που δημιουργήθηκε από τον ίδιο τον Αριστοτέλη, μάλιστα, μέσα από κάποια σύμβολα, μέσα από κάποια αξιώματα, τα οποία ισχύουν και σήμερα. Είναι απόλυτα αποδεκτά και σήμερα από τους ανθρώπους οι οποίοι κινούνται σε αυτό το περιβάλλον. Ως προς την ψυχολογία των ανθρώπων, πώς λειτουργούν οι αξίες και οι αντιλήψεις? Πρέπει οι ενδιαφερόμενοι στον τομέα αυτόν να γνωρίζουν πολύ καλά τον τρόπο λειτουργίας των αξιών, των συμπεριφερών και των αντιλήψεων. Και τέλος, οι επιστήμες, η έννοια της επιστημολογίας και πώς αυτή ενεργοποιείται στην καθημερινή μας ζωή, παίρνει σάρκα και οστά. Επομένως, ένα πρόγραμμα, για παράδειγμα, το οποίο θα μπορούσε να αναπτυχθεί από ένα φορέα, θέλετε πανεπιστήμιο, θέλετε εκπαιδευτικό κέντρο, θέλετε, ονομάστε το όπως θέλετε, θα πρέπει να περιέχει αυτά τα 4 δεδομένα, τα οποία όμως θα αναπτυχθούν στο διάλογο που θα ακολουθήσει με παραδείγματα. Το να έρθω εγώ τώρα και να σας λέω θεωρίες για τη λογική και πώς η λογική επηρέασε τον ανθρώπινο νου και πώς ο Αριστοτέλης κατάφερε και τα έβαλε μέσα σε μία σειρά συμβολικής λογικής, αυτό δεν λέει τίποτα. Καλό είναι, δεν λέω,
αλλά δεν δίνει απάντηση στα ερωτήματα. Επομένως, από κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα στην καθημερινή μας ζωή που τοποθετούν κέραιες ερωτήσεις για να μπορέσουν κάποιοι να προχωρήσουν πιο πέρα στην αξιοποίηση της σκέψης τους. Πάμε ένα παρακάτω. Ναι, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να έχουμε πάντα υπόψη μας ότι η κριτική σκέψη δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να συμβεί αυτόματα ή να συμβεί ως ένα γεγονός. Πώς παίρνεις με το χέρι σου ένα αντικείμενο και το μεταφέρεις από το σημείο Α στο σημείο Β, δεν είναι έτσι, δεν λειτουργεί έτσι. Η κριτική σκέψη έχει μία πορεία. Έχει μία πορεία η οποία εμπλουτίζεται καθημερινά με όλα εκείνα τα στοιχεία που λέγαμε ως παραδείγματα των 4 επιστημών. Φανταστείτε, δεν λέμε ποτέ τώρα θα χρησιμοποιήσω την κριτική μου σκέψη. Δεν το λέει κανείς αυτό. Αλλά στη ροή των δραστηριοτήτων μας, του λόγου μας και οποιασδήποτε άλλης επικοινωνίας μεταξύ των ανθρώπων, βγαίνει ως μία απόρρεια φυσιολογικότατη. Ο χρόνος πρέπει να είναι αρκετός μπροστά μας. Δεν φτάνει δηλαδή 1 και 2 και 3 χρόνια. Η κριτική σκέψη είναι μία πορεία του ανθρώπου. Είναι μία σειρά από γεγονότα, μία σειρά από σκέψεις, μία σειρά από εμπειρίες που ξεκινάει από την παιδική του ηλικία και διαμορφώνεται σιγά σιγά έτσι ώστε να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε και να κατανοήσουμε τη γνώση και τη λειτουργία της σε όλα τα στάδια της ζωής μας. Αυτό που σας έλεγα για τον Αριστοτέλη, ότι αν δεν υπήρχε η λέξη «γιατί», επιστήμες δεν θα είχαμε σήμερα. Το γιατί, το ανθρώπινο γιατί, είναι αυτό που γέννησε και μας βοήθησε να μεταφέρουμε τις εμπειρίες μας, τις αντιλήψεις μας, τις απόψεις μας, έτσι ώστε σιγά σιγά να δημιουργήσουμε έναν μικρό κόσμο μέσα στο μυαλό μας, ο οποίος να απαντά αυτά τα ερωτήματα. Επομένως, αν έχουμε το Α, το Β και το Γ, όπου το Α και το Β είναι οι ανθρώπινες δραστηριότητες. Κυριακή δεν μπορούν οι Ελένη. Pardon. Θέλετε κλείστε, κάποιος έχει ανοίξει κατά λάθος το μικρόφωνο. Δεν το ψάχνω. Μ' άρεσε αυτό. Ανατρεπτικό τελείως. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν ως Α και Β τα γεγονότα για τις ανθρώπινες δραστηριότητες που ενεργοποιούνται σε όλη την πορεία της ζωής μας, έτσι ώστε να μας οδηγήσουν στις ικανότητές μας να έχουμε μία δομημένη, αναλυτική και κριτική σκέψη. Το Γ λοιπόν είναι το αριστοτελικό γιατί. Αυτό το γιατί θα μας βοηθήσει πάρα πολύ τον καθένα χωριστά. Ο καθένας μπορεί να το απαντήσει με τα δικά του δεδομένα. Δεν υπάρχει μία απάντηση, υπάρχουν πολλές απαντήσεις εδώ. Όπως δεν υπάρχει και μία αλήθεια. Η αλήθεια είναι πολλές. Οι αλήθειες μάλλον είναι πολλές. Επομένως το Α, το Β και το Γ είναι ακριβώς αυτά που μπορούν να οριμάσουν την ανθρώπινη σκέψη και να την μεταφέρουν στους στόχους που έχουμε προσχεδιάσει. Λίγο παρακάτω, Γκέλη. Ναι.
Λοιπόν, ακολουθούν μερικές ερωτήσεις παραδείγματα. Δηλαδή, αν υποθέσουμε ότι εγώ προσπαθώ να δώσω κάποια ερεθίσματα σε μια ομάδα ανθρώπων για να αναπτύξουν την πολυπλοκότητα της σκέψης τους, υπάρχουν πολλές ερωτήσεις που μπορούν να με βοηθήσουν προς αυτό το τομέα. Ορισμένες τις έχω καταγράψει εδώ. Για παράδειγμα, αν είχαμε τώρα μια ομάδα με φοιτητές και κάποιος από εμάς δίδασκε αυτό το αντικείμενο, θα μπορούσε κάλλιστα να τους ρωτήσει για να δημιουργηθεί το πρώτο ερέθισμα για συζήτηση. Πώς μπορείς να ορίσεις και να γνωρίζεις αν μια πηγή πληροφοριών είναι αξιόπιστη? Θέμα προς συζήτηση. Μπορεί η κοινωνία να φτάσει την απόλυτη ισότητα? Και αν ναι, ποιες θα ήταν οι συνέπειες? Την απόλυτη ισότητα. Τι ρόλο μπορεί να παίξει η ενσυναίσθηση στο να πάρουμε ηθικές αποφάσεις? Πώς η αντίληψη του χρόνου επηρεάζει τις αποφάσεις και τις δράσεις μας? Με ποιους τρόπους η γλώσσα και η κουλτούρα διαμορφώνουν την κατανόηση της πραγματικότητας? Πώς μπορεί η ισορροπία μεταξύ της προσωπικής ελευθερίας και της κοινωνικής ευθύνης να επιτευχθεί? Όλα αυτά τα πράγματα είναι θέματα προς συζήτηση με τους φοιτητές μας. Ποια κριτήρια θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε ώστε να προσδιορίσουμε αν ένας νόμος είναι δίκαιος? Πάμε λίγο παρακάτω. Πώς η τεχνολογία επηρεάζει τις γνωστικές μας ικανότητες και τις αποφάσεις μας? Μπορεί να υπάρξει αντικειμενική αλήθεια σε περιπτώσεις όπου οι απόψεις και οι προοπτικές διαφέρουν κατά πολύ? Ποιες είναι οι ηθικές επιπτώσεις της τεχνικής νοημοσύνης και των μηχανών μάθησης, σε εισαγωγικά προσέξατε το έχω βάλει, στην επιλογή αποφάσεων? Ποια είναι η σχέση μεταξύ δύναμης και γνώσης και πώς έρχεται σε σύγκρουση με την κοινωνία? Εδώ θυμήθηκα το διδακτορικό της Τόνιας που μιλάει για τη δυναμική. Πώς μπορεί η κριτική σκέψη να χρησιμοποιηθεί ως πρόκληση στους κοινωνικούς κανόνες και τις αξίες? Με ποιο τρόπο οι προσωπικές εμπειρίες επηρεάζουν το κύρος και τη δυναμική της επιχειρηματολογίας σε μία λογομαχία? Και με τι τρόπους μπορεί ο πολιτισμικός σχετικισμός να επηρεάσει τις ηθικές αξίες ενός εθνικού πολιτισμού, όχι πολιτισμού γενικότερα, ενός εθνικού? Πάμε παρακάτω, νομίζω έχει άλλο ένα, αν θυμάμαι καλά. Όχι, δεν έχει σημασία. Όπως βλέπετε υπάρχει ένας προβληματισμός για την πορεία της εκπαίδευσης και εγώ το διάβαζα πρόσφατα αυτό το πρώτο, ότι το πρώτο πανεπιστήμιο στην ιστορία θεωρείται ένα πανεπιστήμιο που ιδρύθηκε στο Μαρόκο. Η ιδρύτριά του ήταν γυναίκα, μια μορφωμένη γυναίκα της εποχής που χρηματοδότησε την ίδρυσή του. Αυτό το πανεπιστήμιο ξεκίνησε ως ιεροδιδασκαλείο, όπως τα περισσότερα, αν όχι όλα, και εξελίχθηκε σε έναν από τους σημαντικότερους χώρους μάθησης, καλύπτοντας θέματα όπως η θεολογία, τα μαθηματικά, η ιατρική και η αστρονομία. Στην Ευρώπη αντίστοιχα είχαμε το Πανεπιστήμιο της Μπολόνια ως το πρώτο πανεπιστήμιο που ιδρύθηκε στην Ευρώπη. Εδώ θυμίζει λιγάκι η ίδρυσή του και οι δομές του τα σύγχρονα πανεπιστήμια, όχι ακριβώς, γιατί ξαναλέω όλα τα πανεπιστήμια όταν ξεκίνησαν είχαν ένα προσανατολισμό θρησκευτικό. Αυτός ο προσανατολισμός διαμορφώθηκε με τα χρόνια και πήρε άλλες μορφές.
εμπλουτίστηκε, άλλαξε, επηρεάστηκε, επηρέασε άλλα γνωστικά αντικείμενα και ακαδημαϊκά θέματα, με συνέπειες να έχουμε λίγο πολύ ένα εκπαιδευτικό σύστημα, κάποια μάλλον πανεπιστήμια, να το πούμε καλύτερα, όπως είναι δομημένα σήμερα. Παρακάτω λίγο. Εδώ. Η τεχνητή νοημοσύνη, λοιπόν, προσέφερε και θα προσφέρει στο μέλλον ακόμα περισσότερο, για να είμαστε ειλικρινείς, πολλά πράγματα, τα οποία πολλά από αυτά δεν μπορούμε να φανταστούμε. Έχει κάποια θετικά στοιχεία, χρησιμοποιείται ήδη στην ιατρική, χρησιμοποιείται ήδη στην αεροναυπηγική, χρησιμοποιείται ήδη σε αρκετούς χώρους ανάπτυξης, οι οποίοι αυτοί χώροι είναι ιδιαίτερα σημαντικοί για την πορεία της ανθρωπότητας. Αλλά μην ξεχνάμε από την άλλη, υπάρχει ένα μεγάλο αντίβαρο. Η κοινωνία μας, η λεγόμενη δυτική κοινωνία, διευθύνεται από επιχειρήσεις. Τα πολιτικά κόμματα εδώ και πολύ καιρό, ως ενδιάμεση κρίκη, εκφράζουν τα συμφέροντα των επιχειρήσεων και τίποτα παραπάνω. Μα τίποτα παραπάνω. Αν ρίξετε μια ματιά για το πώς συμβαίνουν οι διάφορες μεταβολές, οι πολιτικές μεταβολές στην Αμερική το τελευταίο διάστημα και μεταξύ των δύο υποψηφίων προέδρων, αλλά και γενικότερα με μια πορεία διαφορετικού τύπου που έχουμε εμείς εδώ στην Ευρώπη, οι πραγματικοί ηγέτες της κοινωνίας και προφανώς της εκπαίδευσης και κατά απόρρια των πανεπιστημίων είναι οι επιχειρήσεις. Οι επιχειρήσεις δεν ενδιαφέρονται για τίποτα άλλο εκτός από το κέρδος. Επομένως το ερώτημα είναι τι κάνει η κοινωνία μας, το σύνολο της κοινωνίας, για να μπορέσει να βάλει ένα φρένο στην αναρχία όλων αυτών των επιχειρήσεων και των κερδών τους, τα οποία κέρδη δεν έχουν πρόσωπο, δεν έχουν αξίες, δεν έχουν τιμή. Είναι μόνο τα κέρδη. Αυτά που επικεντρώνονται σε κάθε περίπτωση στις επιχειρήσεις. Άλλο ένα κλασικό παράδειγμα είναι ότι το 1939, όταν ξεκίνησε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, ο Χίτλερ είναι σίγουρο ότι δεν θα τολμούσε να ξεκινήσει τον πόλεμο αν δεν είχε από πίσω του υποστηρικτή όλη τη βαριά στρατιωτική βιομηχανία. Το ίδιο συνέβαινε και με την Αμερική και με τη Μεγάλη Βρετανία, όχι μόνο με τη Γερμανία. Επομένως, όλη η πορεία, η ιστορική πορεία, αν θέλετε, των χωρών και οι εμπλοκές που δημιουργήθηκαν μελλοντικά, μετά το 1939, είχαν ως βασικότατο σύντροφο και υποστηρικτή τη βαριά στρατιωτική βιομηχανία. Μην κοιτάτε προς την Ελλάδα καθόλου, γιατί στην Ελλάδα δεν είχαμε ποτέ βαριά στρατιωτική βιομηχανία. Ποτέ. Οι κυβερνήσεις λοιπόν, οι οποίες είναι εξαρτημένες από τις επιχειρήσεις, δεν θα υποστήριζαν την τεχνική νοημοσύνη αν δεν είχαν οικονομικά και πολιτικά ωφέλη. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Δεν το κάνει κανείς για την ψυχή της μητέρας του, δεν το κάνει κανείς για να υποστηρίξει τα άνισα δεδομένα της κοινωνίας μας, αλλά παραμονάχα για το κέρδος και τα ωφέλη που μπορεί να έχουν αυτές οι ομάδες των ανθρώπων. Αν και η ενομία της ηλεκτρονικής βιομηχανίας έχει ξεπεράσει κάθε έννοια νομιμότητας, τα κέρδη που βγάζουν σήμερα και στο μέλλον αυτές οι επιχειρήσεις
αποτελούν κέρδη τρισεκατομμυρίων, τα οποία είναι εις βάρος ενός κοινωνικού κράτους, δημόσιας υγείας και εκπαίδευσης και εις βάρος των φτωχών κοινοτήτων στις αστικές και μη περιοχές. Νομίζω οποιοσδήποτε μπορεί να το καταλάβει αυτό, ότι οι επιχειρήσεις και κατά προέκταση οι ηγεσίες των πολιτικών σε κάθε χώρα έχουν να κάνουν με τεράστια κέρδη που εμείς ούτε μπορούμε να τα φανταστούμε γραπτά στον ύπνο μας. Αυτά όμως τα κέρδη είναι εις βάρος ενός κοινωνικού κράτους. Είναι εις βάρος της δημόσιας υγείας. Είναι εις βάρος της εκπαίδευσης και των φτωχών ανθρώπων οι οποίοι ζουν είτε στα αστικά κέντρα είτε στην ύπαιθρο. Πόσοι ενδιαφέρονται για αυτά? Θα μου πείτε, δεν έχουμε ένα σύστημα υγείας, ένα σύστημα εκπαίδευσης που θεωρούνται πολύ καλά? Και να ήταν καλά, κατά τη γνώμη μου δεν είναι καλά. Αλλά και να ήταν καλά δεν φτάνει. Υπάρχουν τέτοιες ταχύτητες στα κοινωνικά μας δεδομένα, όπου η ανάγκη είναι τεράστια για τη βελτίωση όλων αυτών των παροχών. Είτε μιλάμε για υγεία, είτε μιλάμε για παιδεία και εκπαίδευση, είτε μιλάμε για ένα κοινωνικό κράτος. Άλλο έναν θέλεις, Γέλη? Κάτι το οποίο είπαμε και πιο πριν. Αυτό που είναι καθοριστικό για την κριτική μας σκέψη, όλων μας, είναι οι εμπειρίες που διαθέτουμε. Είναι τα γεγονότα που έχουμε ζήσει και έχουμε βιώσει από κάθε μεριά, οι οποίες εμπειρίες μας διαμορφώνουν όλες μας τις ικανότητες που έχουμε. Έτσι δημιουργείται αυτή η δυναμική, όπως έλεγε και η Τόνια Χαρτοφύλακα στο διδακτορικό της, αυτή η δυναμική της κριτικής σκέψης. Χωρίς αυτό δεν υπάρχει κάτι. Ευτυχώς που όλοι μας έχουμε εμπειρίες, σίγουρα δεν είναι ίδιες, σίγουρα υπάρχουν καλές και κακές εμπειρίες, σίγουρα υπάρχουν εμπειρίες οι οποίες μας ρίχνουν, δημιουργούν προβλήματα, δημιουργούν εμπόδια σε ένα κράτος δικαίου, αλλά από εκεί θα ξεκινήσουμε. Από εκεί προέρχονται όλα, από το περιβάλλον μας και όχι από το εκπαιδευτικό μας σύστημα ή την οικογένειά μας. Θέλει, χωρίς δυναμική, χωρίς υπερβάσεις, χωρίς ερμηνείες και ικανότητες, να είμαστε ικανοί να ερμηνεύσουμε τα γεγονότα και τις προθέσεις. Και για να κλείσω αυτό τον προβληματισμό, χωρίς την κριτική σκέψη, φανταστείτε μας, έτσι μία φαντασίωση λίγο διευρυμένη, ότι όλοι μας είμαστε στρατιώτες σε ένα στρατό, χωρίς όμως να έχουμε όπλα να αντιμετωπίσουμε αυτό που λέγεται τεχνητή νοημοσύνη. Δεν τα έχουμε αυτά τα όπλα. Δεν ξέρω αν ποτέ θα τα αποκτήσουμε, αλλά σίγουρα δεν τα έχουμε. Πάμε λίγο παρακάτω. Αυτό το οποίο είναι δυστυχώς ένα μεγάλο γεγονός, ένα κρυφό γεγονός αν θέλετε, σε εισαγωγικά η λέξη κρυφό, είναι ότι η τιμή που θα πληρώσουν οι άνθρωποι για το ασυλλόγιστο της τεχνητής νοημοσύνης δεν μετριέται σε χρήματα, αλλά μετριέται με δεδομένα εκπαιδευτικά. Πάρτε για παράδειγμα το γεγονός ότι οι φοιτητές μας, οι μαθητές μας, εμείς οι ίδιοι, δεν έχουμε μάθει να σκεφτόμαστε με κάποια δομή και κάποια κριτήρια. Δεν ξέρουμε πώς να σκεφτούμε. Τα νέα εργαλεία αυτά που έρχονται πλέον
και εντάσσονται μέσα στο χώρο το γενικότερο της τεχνολογίας και της τεχνητής νοημοσύνης, επικεντρώνονται στις πραγματικές ανάγκες των μαθητών μας και κάνουν την εκπαίδευση τόσο εύκολη, την κάνουν σαν ένα παιχνίδι όπου εκεί θα πατάς ένα κουμπάκι και θα λύνεται το πρόβλημά σου. Νομίζω ότι αν όχι όλοι, περισσότεροι από εσάς το γνωρίζετε αυτό πάρα πολύ καλά. Όλοι το έχουν δοκιμάσει, όλοι το έχουν δει και γνωρίζουν ότι μπορεί να συμβεί αυτό πράγματι. Και έχουμε ακόμα μέλλον γι' αυτό. Θα μπορέσει να γίνονται συνδυασμοί με αυτό. Γι' αυτό οτιδήποτε και αν γίνει, αυτή η δυναμική που έχουν οι ανθρώπινες ομάδες θα πρέπει να είναι ικανή και τέτοια ώστε να μπορεί να αντιμετωπίσει και να ερμηνεύσει όλη αυτή την πραγματικότητα. Ξέρετε ότι αυτοί που χειρίζονται σαν πιόνια τον κόσμο, που είναι στην πραγματικότητα οι επιχειρήσεις και οι διεθνείς εταιρείες, λειτουργούν με διαφορετικό τρόπο όπως λειτουργούμε εμείς. Ακόμα και οι πολιτικοί με όμικρον γιώτα λειτουργούν με διαφορετικό τρόπο. Έρχεται και σου λέει ο άλλος, και γιατί να μάθουν να σκέφτονται? Φτάνει να ανταποκρίνονται τις απαιτήσεις των εταιριών και των επιχειρήσεων που λειτουργούν και έχουν ωφέλη και κέρδη για τη χώρα και μπορούμε έτσι και απαντάμε σε πολύ ωραίες στατιστικές έρευνες από διεθνή κέντρα. Δεν έχουν τις ευαισθησίες που μπορεί να έχουν οι άνθρωποι που είναι άμεσα εμπλεκόμενοι με όλες αυτές τις διαδικασίες. Και ακριβώς αυτή η έκφραση, αυτός ο τρόπος που αντιμετωπίζουν τα πράγματα είναι ακριβώς αυτός. Και γιατί να μάθουν να σκέφτονται? Τι έχει να κερδίσει το κράτος από αυτούς? Το θέμα είναι οι εταιρείες και οι επιχειρήσεις να κερδίσουν για να μας φέρουν περισσότερα χρήματα. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, αγαπητοί φίλες και φίλοι, σηματοδοτεί λιγάκι και το τέλος μιας παιδείας όπως την ξέραμε μέχρι σήμερα. Πάμε λίγο παρακάτω. Η εξαποστάσεως εκπαίδευση, λοιπόν, που τόσο πολύ έχει συζητηθεί, τουλάχιστον στον χώρο μας, έχει παρερμηνευτεί, έχει μπλοκάρει και έχει μπερδέψει ανθρώπους. Ξεκινάω λοιπόν με ένα μότο το οποίο θα μπορούσε κάλλιστα να είναι και το σύμβολο, το βασικό σύμβολο της εξαποστάσεως εκπαίδευσης, ότι θα πρέπει να τους μάθουμε πώς να μαθαίνουν. Όχι, δεν είναι η μελέτη, δεν είναι η διδασκαλία, δεν είναι η καταπίεση, δεν είναι η κακή ή η καλή βαθμή, δεν είναι οι εργασίες που γράφουν οι φοιτητές μας, αλλά ο τρόπος που μαθαίνουν πώς να μαθαίνουν. Αν δεν υπάρχει αλληλεπίδραση σε ένα σύστημα εξαποστάσεως εκπαίδευσης, το σύστημα αυτό πολύ γρήγορα θα καταρρεύσει. Και θα καταρρεύσει με πάρα πολλούς τρόπους. Δεν θα γίνει ενδεχομένως από τη μια μέρα στην άλλη, αλλά η αλληλεπίδραση είναι ένας βασικός μοχλός για να προχωρήσει όλη αυτή η λειτουργία. Μικρές έρευνες που έχουν γίνει μέχρι τώρα, ακούστε, δείχνουν ότι η τηλεδιάσκεψη που αντικατέστησε τις ομαδικές συμβουλευτικές συναντήσεις δεν είναι αποτελεσματική. Δηλαδή, ερχόμαστε, υιοθετούμε ένα σύστημα το οποίο είναι οικονομικό, προσφέρεται οικονομικά, βοηθάει οικονομικά το οποιοδήποτε ίδρυμα,
Αλλά κάποιοι άλλοι που ασχολούνται λιγάκι με το θέμα, σηκώνουν μια σημαία και λένε «Hey, αυτό το πράγμα δεν είναι αποτελεσματικό, δεν το βλέπετε. Εδώ πέρα είναι τα στοιχεία όλα. 1, 2, 3, 5, 10. Πάρτε το υπόψη σας». Οι θεματικές ενότητες δεν αξιοποιήθηκαν όπως αρχικά είχαν σχεδιαστεί. Θα έπρεπε να είναι σπονδυλωτές, αρθρωτές. Δεν είναι. Θα έπρεπε να έχουν θεματολογία γέφυρας μεταξύ της αρχής των σπουδών και της πορείας των φοιτητών μέσα σε ένα πρόγραμμα σπουδών. Έρχονται στο ανοιχτό πανεπιστήμιο φοιτητές να κάνουν ένα μεταπτυχιακό και προπτυχιακό και εμείς θεωρούμε ότι κάποια πράγματα πρέπει να τα γνωρίζουν. Η πράξη λέει ότι δεν τα γνωρίζουν. Για ποιο λόγο? Δεν τα διδάχτηκαν ποτέ. Δεν πήγαν ποτέ σε ένα πανεπιστήμιο, σε ένα μάθημα ή κάπου που να τους πει αυτό θα πρέπει να κάνεις, αυτό είναι το σωστό, αυτή είναι η μεθοδολογία, αυτή είναι η διαδικασία. Από πού να τα μάθουν αυτά? Εκεί η διευθύνη είναι καθαρά δική μας. Και βέβαια κάτι το οποίο αντιμετωπίζεται στα μαζικά ιδρύματα, τα εκπαιδευτικά ιδρύματα, όπως είναι ένα ανοιχτό πανεπιστήμιο, είναι ότι οι καθηγητές σύμβουλοι, τους οποίους ονομάσαμε έτσι και η κυρία Χατζηνικίτα και η Γκέλη Μανιούσου, το ξέρουν πολύ καλά, αυτός που διδάσκει σε εισαγωγικά μέσα σε ένα τέτοιο πρόγραμμα εξαποστάσεως εκπαίδευσης δεν είναι ο κλασικός δάσκαλος που θα καθίσει πίσω από την έδρα και θα κάνει μια ολοκληρωμένη εισήγηση. Είναι καθηγητής, έχει δηλαδή τα επιστημονικά εχέγγυα, αλλά είναι και σύμβουλος, όπου αυτός ακριβώς ο ρόλος είναι ο συνδυασμός ενός ανθρώπου, ο οποίος αποτελεί στήριγμα, ενθάρρυνση, υποστήριξη και εν τέλει συνεργάτη των φοιτητών. Αν δεν είναι έτσι, τότε τα πράγματα είναι λίγο προβληματικά. Πάμε λίγο παρακάτω. Εδώ είναι αυτό το τρίπτυχο, το οποίο είναι δεμένο, φανταστείτε το, λειτουργεί όχι ταυτόχρονα, λειτουργεί συνολικά, λειτουργεί συνεργατικά και το ένα είναι απόρρια του άλλου. Το ένα είναι προϋπόθεση του άλλου. Δεν μπορεί να υπάρξει κριτική σκέψη αν δεν υπάρχουν κάποια στοιχεία. Δεν μπορεί να υπάρχει εξαποστάσεως εκπαίδευση αν δεν έχουμε την κριτική σκέψη. Ως προς την τεχνητή νοημοσύνη, ναι. Και η κριτική σκέψη και η εξαποστάσεως μας βοηθούν, πιο επικεντρωμένα βέβαια, να δώσουμε τις αριστοτελικές απαντήσεις του γιατί. Αλλά πάντα θα πρέπει να έχουμε στο νου την ανθρώπινη σκέψη και πώς αυτή δεν παρασύρεται από φανφάρες και διάφορα άλλα πράγματα τα οποία μας εντυπωσιάζουν, είναι εντυπωσιακά. Κανείς δεν είπε ότι η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι εντυπωσιακή. Είναι χρήσιμη. Είναι χρήσιμη στο σύγχρονο άνθρωπο. Αυτό θα πρέπει να απαντηθεί από κάποιους. Σε κάποια σημεία η απάντηση είναι ναι, σε κάποια άλλα είναι όχι κτλ. Αλλά είναι αυτό το τρίπτυχο το οποίο καθορίζει και τα θέματα της ποιότητας σε ένα οργανωμένο, δομημένο εκπαιδευτικό ίδρυμα. Πάμε λίγο παρακάτω. Αυτό το είπαμε, σας το είπα στην αρχή, ότι μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο υπήρξε μία μετοίκηση, απεικιοποίηση αν θέλετε ακόμα,
στις Ηνωμένες Πολιτείες από την Ευρώπη και κυρίως από τη Γερμανία. Και γι' αυτό ξαφνικά όλη η δυναμική των ανακαλύψεων και των καινούριων δεδομένων που δημιουργήθηκαν μεταφέρεται στην Αμερική και εκεί εμπλουτίζεται με κάθε δυνατό τρόπο. Την ίδια στιγμή μια τεράστια χώρα η οποία έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, στο όνομα του κέρδους και βέβαια του αδιφάγου καπιταλισμού, μπαίνει σε ένα νέο δόγμα μεταπολεμικό, όπου προωθεί τη λογική ότι οι πλούσιοι θα γίνουν πλουσιότεροι και οι φτωχοί φτωχότεροι. Έχουμε νέες αξίες, νέα λογική. Φανταστείτε ότι εμείς εδώ στην Ευρώπη δεν μας άγγιξε τόσο πολύ. Μας άγγιξε. Ιδιαίτερα στον εμφύλιο πόλεμο που ακολούθησε στην Ελλάδα. Αλλά αν σκεφτείτε το τι συνέβη στη Νότιο Αμερική και στην Κεντρική Αμερική, στη Λατινική Αμερική, όλη η κακή πλευρά, όλη η κακή εμπειρία της οικονομίας και των επιχειρήσεων, μάλλον των κερδών των επιχειρήσεων, δημιούργησε δικτατορίες, δημιούργησε τάγματα εφόδου, δημιούργησε νεοναζιστικές κυβερνήσεις για να μπορέσουν όλα αυτά να ελέγξουν πολιτικά και οικονομικά όλη την πορεία του πλανήτη. Πραγματικά συγκεντρώθηκε όλος ο πλούτος της τεχνολογίας στα χέρια ελαχίστων, για να μπορέσουν να λειτουργήσουν σε ένα διαφορετικό περιβάλλον, νέο για την εποχή του τότε, γνωστό τώρα σε μεγάλο βαθμό, με αποτέλεσμα να υποτιμήσει την ύπαρξη του ανθρώπου και να συμβάλλει στη νέα τάξη πραγμάτων που δημιούργησε στην περιοχή, την γεωγραφική περιοχή της Αμερικής και της Νεοανατολικής Ασίας, όχι μόνο της Αμερικής. Αν θες πάμε λίγο παρακάτω. Οι επιμορφώσεις έχουν τελειώσει. Οι τεράστιες, αυτές οι οποίες σε αφήνουν άφωνο και εντυπωσιασμένο και λες, μα πράγματι εμείς θα επιμορφώσουμε 30, 40, 50, 60 χιλιάδες ανθρώπους? Έτσι έγινε και με τις νέες τεχνολογίες. Κάποιοι από εσάς το γνωρίζουν αυτό και γνωρίζουν ακριβώς πώς λειτουργήσε εκείνη η επιμόρφωση ως προς τις νέες τεχνολογίες. Μια τεράστια αποτυχία. Ήταν ευκαιρία για πάρα πολλούς ανθρώπους να βγάλουν κάποια χρήματα. Ξαφνικά έρχεται το 2025 και το Υπουργείο Παιδείας ανακοινώνει: εδώ είμαι εγώ. Άλλοι 35.000 εκπαιδευτικοί θα γίνουν ειδικοί, θα επιμορφωθούν δηλαδή, στο νέο σύστημα και ιδιαίτερα στην τεχνητή νοημοσύνη. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό πολιτικά και γεωγραφικά, αλλά εμένα μου θυμίζει πάρα πολύ την επάνωδο των ζόμπι, όσο αστείο και να ακούγεται, σε ένα περιβάλλον το οποίο ήδη από την γέννησή του ήταν αποτυχημένο.
Ας μην γυρνάμε τουλάχιστον εμείς οι ίδιοι, να μην γυρνάμε σε καμία περίπτωση σε αποτυχημένα πειράματα. Πάμε λίγο παρακάτω. Λοιπόν, έχουμε 2 ερωτήσεις εδώ. Δεν περιμένω να δώσουμε μία απάντηση αυτή τη στιγμή, αλλά θα ήθελα να τη σκεφτείτε πάρα πολύ σοβαρά. Υπάρχει ισότιμη και δημοκρατική αξιοποίηση της τεχνολογίας εκεί που δεν υπάρχει δημοκρατία? Μπορεί να υπάρξει. Και το δεύτερο σκέλος της ερώτησης. Υπάρχει δημοκρατία εκεί που δεν υπάρχει ισότιμη και δημοκρατική αξιοποίηση της τεχνολογίας? Είναι 2 ερωτήματα ανοιχτά. Εγώ δεν θα δώσω κάποια απάντηση. Αν θέλετε σημειώστε τα, κρατήστε τα στο μυαλό σας μέσα και θα έρθει η στιγμή όπου θα γίνει μια συζήτηση πάνω σε αυτό. Σκεφτείτε για παράδειγμα, ένα πολύ μικρό παράδειγμα. Σε περιοχές του πλανήτη υπάρχουν αποφάσεις που περιορίζουν και απαγορεύουν μέρη ή και όλη την αξιοποίηση της τεχνολογίας. Μπορεί να υπάρξει δημοκρατία σε ένα τέτοιο μέρος? Αν θέλεις, Γκέλη, έλα παρακάτω. Φτάνουμε στο τέλος. Μου έχει φύγει και ένα άρθρο εκεί πέρα. Διαβάστε το ως «της». Λοιπόν, με τη σκέψη στην απελευθέρωση της ανθρώπινης ύπαρξης, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, διότι η απελευθέρωση της ανθρώπινης ύπαρξης έχει να κάνει με όλες τις δομές που σας παρουσίασα σήμερα, αλλά είναι και άλλες οι οποίες δεν παρουσίασα, δεν υπήρχε ούτε ο χρόνος να αναφερθώ σε αυτές. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε για την ώρα είναι να ελπίσουμε ότι κάποιες δομές, κάποιες κινήσεις, κάποιοι άνθρωποι, αν θέλετε η λεγόμενη κοινωνία των πολιτών, θα δώσει όθηση στην απελευθέρωση της ανθρώπινης ύπαρξης. Και θα έχουμε τότε μία ελπίδα να μπορέσουμε να πάνε τα πράγματα λίγο καλύτερα, να πάνε τα πράγματα σε ένα σημείο όπου ο άνθρωπος θα απελευθερωθεί, θα είναι ανεξάρτητος και δεν θα ζει μεταξύ 2 κόσμων, αυτόν του πλούτου και αυτόν της φτώχειας, αλλά θα μπορεί να ζει με αξιοπρέπεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.